Τα παράδοξα που συναντάει κανείς στις επιστήμες είναι πολλά. Το παράδοξο του Αλέ είναι ένας τρόπος να δείξουμε ότι οι άνθρωποι δεν παίρνουν πάντα αποφάσεις με τον πιο λογικό τρόπο. Σήμερα θα πούμε κάποιες θεωρίες που παραβιάζονται στο παράδοξο και θα αναφερθούμε στο πώς παίρνουμε αποφάσεις κάτω από αβεβαιότητα. Η θεωρία αναμενόμενης χρησιμότητας είναι μια οικονομική θεωρία που περιγράφει τη συμπεριφορά και τον τρόπο με τον οποίο οι άνθρωποι παίρνουν αποφάσεις κάτω από συνθήκες αβεβαιότητας ή ρίσκου. Στα οικονομικά, ο όρος χρησιμότητα συνήθως εκλαμβάνεται ως μια μέτρηση σχετικής ευτυχίας ή ικανοποίησης από την κατανάλωση αγαθών και υπηρεσιών. Ένας καταναλωτής είναι ορθολογικός αν και μόνο αν επιλέγει το προϊόν που παρέχει την υψηλότερη αναμενόμενη χρησιμότητα. Η μονάδα χρησιμότητας είναι μια υποθετική μονάδα. Η οριακή χρησιμότητα ενός αγαθού ή υπηρεσίας είναι η μεταβολή στη συνολική χρησιμότητα που προκαλείται από την κατανάλωση μιας πρόσθετης μονάδας του αγαθού αυτού ή της υπηρεσίας. Η χρησιμότητα απεικονίζει τις προτιμήσεις ενός καταναλωτή ή ενός επενδυτή με μια μαθηματική συνάρτηση που ονομάζεται συνάρτηση χρησιμότητας. Η χρησιμότητα δεν είναι ακριβώς ανάλογη με τη χρηματική αξία, επειδή η χρησιμότητα για το πρώτο αγαθό που καταναλώνουμε είναι πολύ υψηλή και σχεδόν πάντα είναι μεγαλύτερη από τη χρησιμότητα για ένα επιπλέον ίδιο αγαθό. Το ότι η συνάρτηση χρησιμότητας είναι κύλη σημαίνει ότι το επίπεδο χρησιμότητας αυξάνεται με την κατανάλωση αλλά με φθήνοντα ρυθμό. Αυτό φαίνεται στην κόκκινη γραμμή, όπου αναπαριστά την οριακή χρησιμότητα. Ας δούμε όμως ένα παράδειγμα. Αυτός είναι ο Δημήτρης. Στον Δημήτρη αρέσουν πολύ τα παγωτά. Τρώγοντας ένα παγωτό, παίρνει μεγάλη ευχαρίστηση. Ακριβώς επειδή του αρέσουν πολύ, ίσως φάει και δεύτερο. Έχει αρχίσει να χορταίνει, αλλά θα έτρωγε και ένα τρίτο, ίσως και τέταρτο. Αλλά μέχρι πόσα παγωτά μπορεί να φάει? Όσο και να του αρέσουν, κάποια στιγμή δεν θα μπορεί άλλο γιατί θα έχει χορτάσει. Τώρα ίσως είναι πιο κατανοητή η έννοια της φθήνουσας συνολικής χρησιμότητας. Η θεωρία της αναμενόμενης χρησιμότητας βασίζεται σε κάποια αξιώματα σχετικά με τη συμπεριφορά του καταναλωτή. Σύμφωνα με την αρχή της συγκρισιμότητας, ένας καταναλωτής μπορεί να καθορίσει τις προτιμήσεις του μεταξύ όλων των εναλλακτικών ενδεχομένων. Μπορεί να εκφράσει αν προτιμά μια επιλογή Α από μια επιλογή Β ή αν είναι αδιάφορος μεταξύ των Α και Β. Σύμφωνα με την αρχή της μεταβατικότητας, εάν ένα ενδεχόμενο Α είναι προτιμότερο από ένα ενδεχόμενο Β και το Β είναι προτιμότερο από ένα ενδεχόμενο Γ, τότε το Α θα είναι προτιμότερο του Γ. Τέλος, η αρχή της ανεξαρτησίας μας λέει πως εάν ένας καταναλωτής είναι αδιάφορος μεταξύ των βέβαιων προοπτικών Α και Β, τότε θα είναι αδιάφορος μεταξύ των προοπτικών Α με πιθανότητα Π συν Γ με πιθανότητα 1-Π ή Β με πιθανότητα Π συν Γ με πιθανότητα 1-Π. Υπάρχουν και άλλα τέτοια αξιώματα, όπως η αρχή του βέβαιου ισοδύναμου, η αρχή της σταθερότητας και άλλα. Αλλά προς το παρόν, αυτά μας καλύπτουν ώστε να καταλάβουμε τα παραδείγματα που ακολουθούν σχετικά με το παράδοξο του Αλέ. Καλά όλα αυτά, αλλά ποιος είναι αυτός ο Αλέ? Ο Αλέ ήταν Γάλλος οικονομολόγος του 20ου αιώνα. Το 1988 πήρε το βραβείο Νόμπελ για την εργασία του στη γενική θεωρία ισορροπίας και όπως θα έχετε καταλάβει, είναι αυτός. Πάμε όμως να δούμε και το παράδοξο. Θα παίξουμε ένα παιχνίδι. Φαντάσου ότι σε αυτό το παιχνίδι έχεις δύο επιλογές. Να πάρεις σίγουρα $1.000 ή να τραβήξεις ένα λαχνό από μια λοταρία, όπου έχεις 80% πιθανότητα να κερδίσεις $1.000, 10% πιθανότητα να κερδίσεις $5.000 και 10% πιθανότητα να μην κερδίσεις τίποτα. Τι θα διάλεγες? Σημείωσε την επιλογή σου και πάμε τώρα να παίξουμε ένα δεύτερο παιχνίδι. Σε αυτό, φαντάσου ότι έχεις τις εξής επιλογές. Να τραβήξεις ένα λαχνό από μια λοταρία, όπου έχεις 10% πιθανότητα να κερδίσεις $1.000 και 90% πιθανότητα να μην κερδίσεις τίποτα. Ή να τραβήξεις ένα λαχνό από μια άλλη λοταρία, όπου έχεις 1% πιθανότητα να κερδίσεις $5.000, 8% πιθανότητα να κερδίσεις $1.000 και 91% πιθανότητα να μην κερδίσεις τίποτα. Σε αυτή την περίπτωση, τι θα διάλεγες? Σημείωσε και αυτή την επιλογή σου και πάμε να δούμε αν είσαι ένας ορθολογικός επενδυτής. Πάμε να υπολογίσουμε από κάθε ενδεχόμενο την αναμενόμενη χρησιμότητά του.
Η αναμενόμενη χρησιμότητα είναι ένας τρόπος να υπολογίσουμε το πόσο καλή είναι μια επιλογή, λαμβάνοντας υπόψη τα πιθανά αποτελέσματα και τις πιθανότητές τους. Για να την υπολογίσουμε, πολλαπλασιάσουμε το πόσα μπορούμε να κερδίσουμε με την πιθανότητα να το κερδίσουμε. Η αναμενόμενη χρησιμότητα για το α είναι 1000. Θα κερδίσω σίγουρα $1000. Η αναμενόμενη χρησιμότητα για το β είναι 1300. Στο πρώτο παιχνίδι λοιπόν, μας συμφέρει να επιλέξουμε το β σε όρους αναμενόμενης χρησιμότητας. Αν όμως νιώθουμε μεγαλύτερη ασφάλεια με τα σίγουρα, θα επιλέγαμε το α. Αυτό έχει να κάνει με το πόσο πολύ αποστρέφεται ο καθένας στο κίνδυνο. Στο δεύτερο παιχνίδι, η αναμενόμενη χρησιμότητα για το γ είναι 100 και η αναμενόμενη χρησιμότητα για το δ είναι 130. Εδώ μας συμφέρει να επιλέξουμε το δ. Μεμονωμένα σε κάθε παιχνίδι, οτιδήποτε και να επιλέξουμε δεν είναι λάθος και έχει να κάνει με την ανοχή μας στο ρίσκο. Όμως κάποιοι συνδυασμοί επιλογών στα δύο παιχνίδια παραβιάζουν τις αρχές κατάταξης των προτιμήσεων που είδαμε. Θυμηθείτε την αρχή της ανεξαρτησίας και πάμε να δούμε πώς παραβιάζεται. Κοιτώντας καλύτερα την αναμενόμενη χρησιμότητα, σε κάθε ενδεχόμενο προκύπτει ότι η επιλογή Γ είναι ένας συνδυασμός της επιλογής Α και η επιλογή Δ είναι ένας συνδυασμός της επιλογής Β. Με το αξίωμα της ανεξαρτησίας, ένας ορθολογικός επενδυτής που στόχο έχει να μεγιστοποιήσει τη χρησιμότητά του, όταν προτιμά το Α έναντι του Β, τότε θα πρέπει επίσης να προτιμά το Γ έναντι του Δ. Αντίστοιχα, αν προτιμά το Β από το Α, θα πρέπει επίσης να προτιμήσει το Δ από το Γ. Αλλά πολλοί άνθρωποι επιλέγουν το Α έναντι του Β και το Δ έναντι του Γ. Εσύ τι επέλεξες? Υπάρχουν πολλοί μαθηματικοί συνδυασμοί σε αντίστοιχα παιχνίδια που μπορούν να επιβεβαιώσουν το παράδοξο του Αλέ. Το 2000, ο Καρλ Σίγμουντ, ένας καθηγητής μαθηματικών στο Πανεπιστήμιο της Βιέννης και ένας από τους πρωτοπόρους της εξελικτικής θεωρίας παιχνίων, οργάνωσε εκτεταμένα θεωρητικά πειράματα παιχνίων στο διαδίκτυο, με την ακόλουθη δομή. Στο πρώτο παιχνίδι επιλογής έχετε μια πιθανότητα 20% να κερδίσετε $4.000 και αναμενόμενη αξία $800 και μια πιθανότητα Β 25% να κερδίσετε $3.000 με αναμενόμενη αξία $750. Στο δεύτερο στάδιο έχετε μια επιλογή με πιθανότητα 80% να κερδίσετε $4.000 με αναμενόμενη αξία $3.200 και μια επιλογή $3.000 με βεβαιότητα και αναμενόμενη αξία τα $3.000. Σε πειράματα μεγάλης κλίμακας, περίπου το 70% των ανθρώπων επιλέγουν το Α αντί του Β και πράγματι η αναμενόμενη τιμή $4.000 με πιθανότητα 0,2 είναι μεγαλύτερη από $3.000 με πιθανότητα 0,25. Στη δεύτερη απόφαση, οι περισσότεροι όμως επιλέγουν το Δ. Μπορεί κανείς εύκολα να δει το ίδιο μοτίβο συμπεριφοράς και από αυτό το πείραμα. Πολλοί θεωρούν ότι αυτό είναι ένα σημαντικό ελάττωμα στη θεωρία της αναμενόμενης χρησιμότητας και έχουν προσπαθήσει να αναπτύξουν εναλλακτικές στη θεωρία προκειμένου να εξηγήσουν τέτοιες συμπεριφορές. Στην τελευταία ενότητα του βίντεο θα μιλήσουμε λίγο για το ρίσκο, μιας και αυτό έπαιξε σημαντικό ρόλο στις αποφάσεις που πήρες. Υπάρχουν άνθρωποι που αντέχουν περισσότερο το ρίσκο και άλλοι που αποφεύγουν το ρίσκο στις επιλογές τους. Ας το δούμε σε ένα απλό παράδειγμα. Υποθέτουμε ότι ρίχνουμε ένα κέρμα. Αν έρθει κορώνα, κερδίσουμε €100. Αν έρθει γράμματα, δεν κερδίζουμε τίποτα. Σας δίνουν τώρα δύο επιλογές. Στην επιλογή 1 έχετε 50% πιθανότητα να κερδίσετε €100 και 50% πιθανότητα να μην κερδίσετε τίποτα. Και στην επιλογή 2 σας δίνουν €50. Τι θα επιλέγατε? Σύμφωνα με τη θεωρία της ορθολογικής επιλογής, θα πρέπει να υπολογίσουμε την αναμενόμενη αξία κάθε επιλογής. Για την επιλογή 2, η αναμενόμενη αξία είναι εύκολη. Κέρδος €50, 100% σίγουρο. Για την επιλογή 1 έχουμε δύο πιθανά αποτελέσματα. 50% πιθανότητα να κερδίσουμε €100 και 50% πιθανότητα να μην κερδίσουμε τίποτα. Οι δύο επιλογές έχουν την ίδια αναμενόμενη αξία. Παρ' όλα αυτά, οι περισσότεροι άνθρωποι προτιμούν την επιλογή 2, επειδή είναι πιο σίγουροι, ακόμα και αν έχουν την ίδια αναμενόμενη αξία. Αυτό δείχνει ότι οι άνθρωποι μερικές φορές προτιμούν τη σιγουριά, ακόμα και αν η επιλογή έχει την ίδια αναμενόμενη αξία. Αν προτιμάτε το παιχνίδι, τότε είστε άνθρωπος που σας αρέσει να παίρνετε ρίσκο, γιατί σας αρέσει η πιθανότητα να κερδίσετε περισσότερα, ακόμα και αν μπορείτε να χάσετε. Από την άλλη πλευρά, αν προτιμάτε να πάρετε σίγουρα τα €50 αντί να παίξετε το κέρμα,
τότε αποφεύγετε το κίνδυνο. Προτιμάτε τη σιγουριά ακόμα και αν η πιθανότητα να κερδίσετε περισσότερα φαίνεται ελκυστική. Το πιο σωστό θα ήταν να πούμε ότι ακριβώς το ποσό των 50 ευρώ ο ορθολογικός καταναλωτής είναι αδιάφορος. Ακριβώς επειδή, όπως είδαμε, τα δύο ενδεχόμενα έχουν την ίδια αναμενόμενη αξία. Υπάρχει όμως ένα ποσό που θα σας έκανε να πάρετε το ρίσκο και να παίξετε με το κέρμα. Αυτό το ποσό είναι διαφορετικό για τον καθένα. Μερικοί θα προτιμούσαν να μην παίξουν κοροναγράμματα και να πάρουν ένα ποσό σίγουρο, ακόμα και μικρότερο από 50 ευρώ. Κάποια στιγμή όμως, όσο το ποσό μικραίνει, τόσο πιο ελκυστική φαίνεται η ιδέα του να παίξετε κοροναγράμματα και να έχετε 50% πιθανότητα να κερδίσετε 100 ευρώ. Στο παράδειγμά μας, όπου η αναμενόμενη αξία του παιχνιδιού είναι 50 ευρώ, ας πούμε ότι κάποιος θα απέφευγε το συγκεκριμένο ρίσκο με 40 ευρώ. Αυτό το ποσό για αυτόν είναι το βέβαιο ισοδύναμο. Η διαφορά της αναμενόμενης αξίας του παιχνιδιού με το βέβαιο ισοδύναμο είναι το prim risk. Το risk premium είναι σαν αμοιβή που ζητάς για να αναλάβεις το ρίσκο. Αν δεν αγαπάς το ρίσκο, θέλεις μια επιπλέον ανταμοιβή για να μπεις στο παιχνίδι. Αν αγαπάς όμως το ρίσκο, ίσως να μην χρειάζεσαι το risk premium γιατί σου αρέσει η αβεβαιότητα. Η διαχείριση του ρίσκου είναι η βάση των ασφαλιστικών εταιριών καθώς και πολλών άλλων επαγγελμάτων. Και κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος του σημερινού βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολούθησες. Τα λέμε στο επόμενο.